Γεια σας παιδιά, TP Avenger εδώ και σήμερα παίζουμε το δεύτερο επεισόδιο από το Call of Duty Ghosts. Ναι. Θέλω να μου γράψετε, όποτε μου γράψετε, το πόσα επεισόδια είναι, για όποιος το έχει παίξει, ας πούμε, η κάθε πόσες πίσεις έχει, για να υπολογίσω, ας πούμε, το πρόγραμμα. Οπότε, σήμερα είναι 25 Απριλίου. Δεν ξέρω άμα θα το ανεβάσω σήμερα το βίντεο, δεν ξέρω πότε θα ανεβεί. Πάντως δεν φημεί. Και ναι. Και μου λέει, όπα, μια τρύπα. Κλαίει, μια τρύπα. Μια τρύπα, μα τι τρύπα. Μια τρύπα. Μια τρύπα με πετσαλούδα. Τι πετσαλούδα. Μια τρύπα με πετσαλούδα. Η τρύπα με την πετσαλούδα. Πετσαλούδα με τρύπα. Η τρύπα με την πετσαλούδα. Πετσαλούδα με τρύπα. Τέλος πάντων, με έχει πιάσει χαζομάνα, ναι. 10 years later. Αργότερα. Ωραία ρε. Πολύ το προχωράει. Πάμε μια τρύπα. Η πετσαλούδα ή η τρύπα. Μια τρύπα με πετσαλούδα. Μια τρύπα ή μια πετσαλούδα. Ένας θεός ξέρει. So, Brave New World, June 6th, 5. Τι ώρα είναι 5 και 12. Τρέχα. Take the όπλο. Take the little fucking όπλο. Μπορώ να κινηθώ. Πάλι είναι αυτός ο Χες. Ναι, ο Χες. Έχω όπλο. Εδώ ρε. Άντε, για, ψόφα ρε, ψόφα. Πούστη. Ψόφα. Σκοτώσω σκυλί την άλλη φορά. Πάλι ο πούστη που δεν πρέπει να σκοτώνω τους δικούς μου. Τι θες να μου σου κάνω στην κολοτρυπίδα, έλα εδώ. Έλα εδώ ρε. Πω, όχι ρε, δεν πέθανε. Τον αλήτηδες. Αυτός πέθανε με μία, το άλλο δεν πέθανε. Το πέρα εδώ ρε σιγά. Με το σι σκύβουμε. Τι κρίμα. Ούλα. Έλα εδώ ρε. Έτσι τα δόντια να του κάνουμε να του φύγει το στόμα. Στη γλώσσα. Όχι, μη κουνιέσαι ρε πάλι. Γάμω το, έλα εδώ. Έλα εδώ ρε πάλι πούστη. Στη γλώσσα. Μη κουνιέσαι, γάμω το. Στο πόδι. Fuck you. Motherfucker. So, ναι, ναι. Επίσης, έκανα μια χαζομαρίτσα. Στο βίντεο έχει τα περιθώρια πάλι, θυμάστε τα παλιά τα περιθώρια. Ναι, εκείνα τα περιθώρια. Τα έβαλα κατά λάθος. Λοιπόν, ήμουνα στο Sony Vegas και το έκανα render. Και εδώ έχει κάτι ελάφια, με θυμάμαι καλά. Ψόφα. Έλα εδώ ρε. Ναι, έχει ένα render για να κάνεις το βίντεο. Και πάτησα render στις 23, ανέβηκε 24, άρα χθες. Και σταμάτησε στο 98%. Και λέω εντάξει, στο μπούτσο. Και μετά, και το είχα βάλει να είναι full screen. Και μετά, επειδή μου είχαν σπάσει τα νεύρα και δεν θυμόμουν καλά, πάτησα για να... Αδικία. Πάτησα για να γίνει render, αλλά... Ωραία φίλε. Γάμο το. Έλα εδώ ρε παλιό σκύλο γάμο του. Άντε ψόφα. Ψόφα ρε αρχή ψόφα. Καλά εντάξει πάμε σοβαρά τώρα.
Αλλά θέλω να πετύχω το ελάφι. Όχι, δεν θα είναι. Άντε, γεια. Έλα να σου πω τι. Ναι. Και το render, όταν δεν το ρυθμίζει, συνήθως σου βάζει να είναι πολύ μικρή οθόνη, να είναι mini. Και ναι, ήταν mini. Και ναι. Και βγήκε έτσι. Και μετά ξέχασα να το... Μετά ήταν λίγο αργά να το διορθώσω, επειδή όταν το παρατήρησα η μεταφόρτωση ήταν 99% και δεν πρόλαβα και ανέβηκε το βίντεο και δεν μπορούσα να το διορθώσω μετά, γιατί έσβησε και το βίντεο, γιατί όταν κάνεις βίντεο από το Fraps ο χώρος που πιάνει απίστευτα πολύ και σου γκαμάει και αρχίδια. Όφιλε, ό,τι τον έκανε. Ψόφα αρχιδόπουλος. Άσπιση, αμπράβο. Ψόφα. Ψόφα και ψόφα. Και πόπο φίλε κεφαλάρα. Ψόφα. Ποιος άλλος. Εκεί ήταν άλλος. Πούντες. Πούντες. Oh yes. Τώρα δεν έχει πούντες. Τους σκοτώσαμε όλους. Yep. Where is he? Where is he? Έτσι ρε φίλε, με το πόδι κατευθείαν. Πες τον πού πάμε. Πού πάμε. Νομίζω έχει ένα... Ναι, έχει ένα τυπάκι. Ψόφα! Όχι έχω. Ποιος με βαράει. Πήγαινε από εδώ μέσα. Ψόφα. Ψόφα! Θα πεθάνω. Ούλα! Μπες μέσα μου, καριολάκι. Τώρα πρέπει να σκύψω ένα φέντος. Όχι τόσο. Τόσο. Oh yes, ωραία. Φίλε, τι ωραίο κεφάλι ήταν αυτό. Ψόφα γάμο το. Ψα! Εγώ εντωμεταξύ γιατί κάθομαι σε τικότητα εκεί πέρα. Άμαν. Oh yes. Όχι. Γάμο το. Τι θες ρε πούστη. Έλα. Γάμο το. Τι στο βούτσο, ποιος βαράει. Ψόφα. Πού πήγα. Γάμο, κουνιέται το γαμημένο το όπλο. Άντε, για πάλι πώς. Όπου για να πάω. Μου φαίνεται δεν έπρεπε να είχα έρθει εδώ πέρα, αλλά τέλος πάντων. Εσύ είσαι εκεί, σε είδα. Ευχαριστώ. Αν τελειώνει και το άμμο, τέλεια.
Δώσε με ένα όπλο, δώσε με ένα όπλο. Είναι κάνεις εκεί. Oh no. I can't believe that. It is no melody. Α, νικήσαμε. Άντε, γεια. Σκύλε. Ρε, μην τον παίρνεις. Ρε μαλάκια. Α, ναι, δεν νικήσαμε. Πρέπει να πάρω για τη θηροδομάρα και να πετύχω εκεί, δεν θυμάμαι. Ψόφα. Άντε, γεια. Όχι ρε, έπεσε. Γαμώτο. Αου, δεν νικήσαμε ακόμα, γαμώτο. Τώρα το θυμήθηκα. Ότι κάθε φορά που βρίσκεις μια μπουζούκα ή πώς λέγεται αυτή η χαζομάρα, έχει τέτοια ρε πετσαλούδα μέσα σε τσίπα. Πλάκα κάνω φυσικά. Μη με βαράς! Θα ρίξω εκείνον επέ. Φίλε, θέλω να ρίξει χειροβομβίδα σε εκείνον. Χειροβομβίδα, τι λέω, χαζομάρι. Το περασμένο καλό καιρός. Μπα! Πάντε για ψόφα. Ναι καλά, ναι καλά, ναι καλά. Άντε και εσύ, μια μισή. Το περασμένο καλό καιρός τώρα που λέγαμε. Λοιπόν, και έτσι πως είναι μια στρίπα, έχει μια πετελούδα. Και μου λέει πετελούδα. Για να έχεις μια πεταλούδα, πρέπει να έχεις και κάνα μυρμήγκι. Και λέω, τι μυρμήγκι, με πεταλούδα? Όχι, με πεταλούδα, μου λέει. Μου λέει, και μετά μου λέει, ρε, για να έχεις πεταλούδα, πρέπει να έχεις μυρμήγκος. Μα τι μυρμήγκος? Μυρμήγκος με πεταλούδα. Μα τι πεταλούδα, του λέει, με μυρμήγκος. Μα άμα έχω μυρμήγκος, έχω και πεταλούδα. Άρα άμα έχεις πεταλούδα, έχεις και μυρμήγκος. Ναι, αλλά για να έχεις μυρμήγκος πρέπει να έχεις με πετσαλούδα, μου λέει. Μα, του λέω, άστα μα μου λέει, πάρε ένα μυρμήγκος και φέρε και την πετσαλούδα. Λέω, εντάξει, οκ. 20 minutes later, for Santa Monica. Πω φίλε να του πετύχεις τη γλώσσα δεν είναι εδώ του σκύλου, δεν sé πως είναι εδώ. Και μου λέει, έφερες και μετά πάω και του φέρνω μυρμήγκη. Και μου λέει, πετσαλούδα. Του τι δίνω τη μυρμήγκος και τη πετσαλούδα και μου δίνει μετά φιστίκι. Λέω, τι να το κάνω φιστίκι? Λέει, φιστίκος θα αρέσει πετσαλούδα. Άρα πάρε φέρε πετσαλούδα για να πιάσεις μυρμήγκος. Μα σου λέω, μόλις έφερα μυρμήγκος και πετσαλούδα. Α, ναι, σωστά λέει. Τότε πάρε φιστίκι και πάρε φάει πετσαλούδα. Και μετά φυσικά του περάτησα και μετά... Εδώ. Και μετά του λέει... Και μετά από λίγο μου λέει τέλος πάντων η πετσαλούδα είναι στη τσούπα. Μα την πετσαλούδα την έβαλα από τη τσούπα. Ναι, αλλά η πετσαλούδα είναι στη τσούπα. Ναι, αλλά ποια πετσαλούδα είναι στη τσούπα? Και τέλος πάντων αυτός έχει πουτσα εδώ πέρα και αυτός έχει πουτσα εδώ πέρα. Αυτός έχει κόλλα εδώ πέρα. Πώς θα λένε? SJ. Εμείς που πήγαμε. Το περασμένο καλά καιρός μετά μου λέει. Έχεις πετσαλούδα? Του λέω, έχω πετσαλούδα. Ναι, αλλά η πετσαλούδα έχει καλό καιρός. Ναι, αλλά η πετσαλούδα δεν έχει τρύπα. Τέλος πάντων. Βαρέθηκα να μιλάω για την πετσαλούδα και την τρύπα. Τέλος πάντων. So, θέλω να μου γράψετε κάτω στα comments ποια games, τώρα ξέρω το λέω συνέχεια, απλώς θέλω να μου πείτε ποια games θέλετε να παίξω. Από και σίγουρα είναι με πεταλούδα. Ψόφα Ηλίας, ψόφα Ηλίας, ψόφα Ηλίας, ψόφα. Ρε Ηλίας, ψόφα ρε Ηλίας. Πακιστάνα ρε Ηλίας. Ωραία, τελείωσε η πίστα. I think τελείωσε η πίστα. Τελείωσε η πίστα. Oh yes. So,
τελείωσε η πίστα. If you like the video, can subscribe and to like to the video and one like in our fan page on the Facebook, γιατί μιλάω εγγλέζικα. Ναι, τέλος πάντων, κάντε ένα like, ένα subscribe άμα σας άρεσε το βίντεο, ένα subscribe άμα δεν είστε γεγραμμένους και σας αρέσουν τα βίντεο μου, ένα like σελίδα μας στο Facebook για να μαθαίνετε τα νέα. Και νομίζω αυτό ήτανε. Οπότε